πόλη. Είσαι έτοιμος να ζήσεις την εμπειρία μιας χάρτινης πόλης. Κτίρια, αυτοκίνητα, ακόμη και άνθρωποι, όλα φτιαγμένα από λεπτεπίλεπτα φύλλα. Ο ουρανός, μια απέραντη, γκρίζα κουρτίνα κρεμασμένη από πάνω. Χωρίς ήλιο, χωρίς φεγγάρι, μόνο ένα απαλό θρώισμα, σαν ολόκληρος ο κόσμος να ψιθυρίζει. Καθώς περιπλανιέσαι σε αυτούς τους δρόμους, παρατηρείς τους ανθρώπους να χάνουν τη μορφή τους, να γίνονται επίπεδες χάρτινες φιγούρες. Οι φωνές τους, ένα απαλό θρώισμα. Μια αόρατη δύναμη σε τραβά προς το κέντρο της πόλης. Εκεί ένας τεράστιος χάρτινος ανεμόμυλος γυρίζει αργά. Στη βάση του μια μικροσκοπική πόρτα σε προσκαλεί. Την ανοίγεις και βρίσκεις έναν καταπράσινο κήπο γεμάτο πολύχρωμα λουλούδια και ριάκια που κελαρίζουν. Ξαφνικά συνειδητοποιείς και εσύ είσαι φτιαγμένος από χαρτί. Ένας δυνατός άνεμος σκορπίζει τα πάντα, συμπεριλαμβανομένου και σένα, σε μικροσκοπικά χάρτινα κομμάτια. Ξυπνάς νιώθοντας μια παράξενη απογοήτευση αλλά και ανακούφιση. Ήταν απλώς ένα όνειρο.